Λοιπόν, 400 μέτρα και έχουμε και την ματιά μας στο επικοντό πάντοτε για να δούμε την Λίκε Κλάβερ εδώ να ετοιμάζεται να πάρει τη θέση της στα κουλουάρ. Τη Μίκλος από την Ρουμανία, είδαμε και την Κάσμαρεκ από την Πολωνία, την Αντελέκε στο 6 και την Μόντσλεϊ στο 4, τις δύο αθλήτριες εξαιρετικές της Ιρλανδίας που στα 4x400 μεικτή σκυταλοδρομία έπαιξαν τεράστιο ρόλο στο χρυσό μετάλλιο. Η Νίλσεν από την Μεγάλη Βρετανία, η μικρούλα της παρέας, η 18χρονη Λούρντες Μανουέλ, την δούμε στον τρίτο διάδρομο, και η Γκόγκλ στο 2. Θα κάνουμε ένα πέρασμα. Η Γκόγκλ ξανά, η Κλάβερ εδώ στο 8, Κάσμαρεκ πέστης, η Αντελέκε τέταρτη πέρα, η Νίλσεν, η Μόντσλεϊ με χρυσό μετά, η Μάνουελ Τσέχα με το 50-59, εκπληκτικό χρόνο στον δεύτερο διάδρομο. Έτοιμες οι αθλήτριες, το φαβορί το ξέρουμε, είναι η Κάσμαρεκ, αλλά οι επιλές υπαρκτές. Η Αντελέκε σίγουρα, η Κλάβερ αναμφίβολα. Jako ją goni. Klawer jej ucieka. To są 3 najmocniejsze biegaczki. Εκκίνηση για να δούμε την Κάσμαρεκ πόσο επιθετική θα είναι απέναντι στην Κλάβερ, που την βλέπει και δεν την αφήνει να φύγει. Η Κλάβερ πολύ πιο συντηρητική από άλλες φορές. Η Αντελέκε έχει κάνει μια καλή κούρσα. Η Μόντσλεϊ είναι πιο πίσω. Απ' έξω η Μίκλος προσπαθεί να μείνει και αυτή αρκετά κοντά. Η Αντελέκε είναι σε θέση επίθεσης απέναντι στην Κλάβερ, στην Κάσμαρεκ. Οι δυο τους θα πάνε όμο δίπλα-δίπλα, χωρίς να διακρίνεται η τελική νικήτρια. Υπάρχει μικρή διαφορά, να τρέπει η Κάσμαρεκ στο τέλος. Θα τερματίσει με δύναμη στο 48-98. Δεύτερη Αντελέκε, τρίτη η Κλάβερ. Εκπληκτικό 48-98 για την Κάσμαρεκ, κορυφαίο 400 για το 2024 στον κόσμο. Μεγάλο ατομικό ρεκόρ, 48-98, ατομικό ρεκόρ φυσικά και για την Αντελέκε. Πώς θα μπορούσε να είναι αλλιώς τα πράγματα. Και 50-08 για την Κλάβερ. Έκανε ό,τι καλύτερο μπορούσε. Η Μάνουελ, η 18χρονη, αυτό το αστέρι, πρωταθλήτρια Ευρώπης των νεανίδων, τερμάτισε τέταρτη από τον τρίτο διάδρομο και κάνει 50-52. Ένα ατομικό ρεκόρ. Δεν ξέρω γιατί δεν βγαίνει εκεί η ένδειξη, πάντως είναι ατομικό ρεκόρ. 50-71 η Μίκλος, η Νίλσεν 50-71, επίσης ατομικό ρεκόρ. Και η Μόντσλεϊ, η Γκόγκλ βάλει και η Μόντσλεϊ στην 7η και 8η θέση. Πάρα πολύ ωραίος αγώνας. Τεράστια μάχη σε πολύ ψηλό επίπεδο. Έγραψε 48 το χρονόμετρο μπροστά. Κάτι που έχει συμβεί σε μόλις 5 αθλήτριες, που είχε συμβεί σε μόλις 5 αθλήτριες πριν από αυτή στην ιστορία, έτσι, της Ευρώπης, στην ιστορία του αγωνίσματος, με παγκόσμιο ρεκόρ βέβαια και ευρωπαϊκό της Μαρίτα Κόχ.